Τι σημαίνει για σένα Interamerican? Είναι η δεύτερη οικογένεια, θα έλεγα. Η μεγάλη οικογένεια. Είναι πιο μια ιδέα και αυτή την ιδέα την υπηρετούμε. Ένα ωραίο ταξίδι που μου άλλαξε τη ζωή. Ο ακρογωνιαίος λίθος της επιτυχίας είναι να ανήκει κάποιος σε μια δυνατή ομάδα. Η Interamerican για μένα σημαίνει όλη μου η ζωή. Είναι ένα σχολείο το οποίο ξεκινάει από το δημοτικό, καταλήγει στο πανεπιστήμιο και εν τέλει στην αγορά. Η Interamerican είναι η εταιρεία της καρδιάς μας. Η Interamerican είναι τα πάντα. Interamerican είμαστε όλοι εμείς που ενωμένοι ξεπερνάμε τις προκλήσεις της εποχής. Που πρωταγωνιστούμε με οδηγό τις αξίες μας. Που προσαρμοζόμαστε, δημιουργούμε και επιλέγουμε το δρόμο της καινοτομίας. Βοηθάμε τους ανθρώπους να ζήσουν ασφαλέστερα, περισσότερο και καλύτερα. Πήραμε μαθήματα ζωής και είμαστε έτοιμοι για τη νέα χρονιά. Είμαστε περήφανα μέλη αυτής της ομάδας.